Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Κύριο για σας. Ευχαριστούμε τον Κύριο για τους δούλους που σκεφτήκαν να ανοίξουν το δρόμο πριν από μας. Και μας καλέσανε και ήρθαμε να σας γνωρίσουμε και να μας γνωρίσετε. Ήρθαμε να συζήσουμε, να συμψάλλουμε, διότι έναν έχουμε, όλοι μας έναν έχουμε. Τον Κύριο μας τον Ιησού Χριστό, που έχισε το αίμα Του και αναισθήθηκε για τη δικαίωσή μας. Ευχαριστούμε τον Κύριο, ευχαριστούμε τον Κύριο. Ευχαριστούμε για όλους εσάς. Παραλείψαμε, αδέρφια μου, έχετε τους πάρα πολλούς χαιρετισμούς από την Εκκλησία της Θεσσαλονίκης. Αμήν. Παράληψη. Αμήν. Μπράβο. Υψηλά στο σταυρό που δημιούργησε τους σταυρωμένους και μένα τον αμαρτωλό που συγχώρεσε τους σταυρωμένους και μένα τον αμαρτωλό. Σημαίνει η ώρα της δόξας, έρχεται απλετοπός, η αλήθεια θα λάψει σαν ήλιος, καινούριος θα βγει ουρανός. Η αλήθεια θα λάψει σαν ήλιος, καινούριος θα βγει ουρανός. Όπως η αγάπη, Χριστέ μου, δεν χωράει ανθρώπινος νους, να βρεθείς υψηλά καρπωμένος για όλους τους αμαρτωλούς, να βρεθείς υψηλά καρπωμένος για όλους τους αμαρτωλούς. Σημαίνει η ώρα της δόξας, έρχεται απλετοπός, η αλήθεια θα λάμψει σαν ήλιος, καινούριος θα βγει ουρανός. Η αλήθεια θα λάμψει σαν ήλιος, καινούριος θα βγει ουρανός. Αμήν. Αλληλούια. Αλληλούια, Κύριε. Σε ευχαριστούμε. Αλληλούια. Το δικό μου σταυρό κουβαλούσες, τα δικά μου καρφιά φορούσες. Συγγνώμη. Τόνος. Το δικό μου σταυρό κουβαλούσες, τα δικά μου καρφιά φορούσες. Έγινες για μένα αμαρτία στα μάτια του
του Πατέρα μια θυσία. Έγινες για μένα αμαρτία στα μάτια του Πατέρα μια θυσία. Λόγια της αγάπης μου δεν βρίσκω, την καρδιά μου να σ' ανοίξω. Πόνεσες πολύ, Χριστέ μου, πέθανες για μένα, Κύριε μου. Πόνεσες πολύ, Χριστέ μου, πέθανες για μένα, Κύριε μου. Σαν ληστή σε καρφώσαν στο ξύλο και σεν έπαιζαν όλοι τριγύρω. Νερό ζήτησες, Χριστέ μου, χολή σου δώσαν, Θεέ μου. Νερό ζήτησες, Χριστέ μου, χολή σου δώσαν, Θεέ μου. Λόγια της αγάπης μου δεν βρίσκω, την καρδιά μου να σ' ανοίξω. Πόνεσες πολύ, Χριστέ μου, πέθανες για μένα, Κύριε μου. Πόνεσες πολύ, Χριστέ μου, πέθανες για μένα, Κύριε μου. Όταν είδα το αίμα σου να τρέχει και το βλέμμα σου εμένα να προσέχει, απόφαση πήρα στη ζωή μου να ζω για σένα, λυτρωτή μου. Απόφαση πήρα στη ζωή μου να ζω για σένα, λυτρωτή μου. Λόγια της αγάπης μου δεν βρίσκω, την καρδιά μου να σ' ανοίξω. Πόνεσες πολύ, Χριστέ μου, πέθανες για μένα, Κύριε μου. Πόνεσες πολύ, Χριστέ μου, πέθανες για μένα, Κύριε μου. Αλληλούια. Ο Ιησούς Και τα γρήγορο. είναι η ελπίδα μας. Όλοι Προχωρούμε μαζί, με το σωτήρα μας, με η δόξα του
στην Ελλάδα θα φανεί. Υψώστε ύμνο στο νικητή μας, ο Ιησούς είναι μαζί μας. Δεν μπορεί ο εχθρός μπροστά μας να σταθεί. Είναι η ώρα σου Ελλάδα τώρα, να δεις τη δόξα του σωτήρα, να δεις το φως του μεγάλου λυτρωτή. Αρχηγός μας είναι ο Χριστός, τα βήματα τα ακολουθούμε. Δεν μπορεί ο εχθρός μπροστά μας να σταθεί. Προχωρούμε με τον Ιησού μπροστά, κρατά στο χέρι της νίκης τα φτερά, για να πάρουμε την υπόσχεση στη γη. Σήκωσε ύμνο στο νικητή μας, ο Ιησούς είναι μαζί μας. Δεν μπορεί ο εχθρός μπροστά μας να σταθεί. Είναι η ώρα σου Ελλάδα τώρα, να δεις τη δόξα του σωτήρα, να δεις το φως του μεγάλου λυτρωτή. Αλληλούια, δόξα Κύριε. Ελλάδα τώρα, να δεις τη δόξα του σωτήρα, να δεις το φως του μεγάλου λυτρωτή. Το Άγιο Πνεύμα της Πεντηκοστής στην Ελλάδα μας τριάμβευτεί. Ας σηκώσουμε τη σημαία του Χριστού. Υψώστε ύμνο στο νικητή μας, ο Ιησούς είναι μαζί μας. Δεν μπορεί ο εχθρός μπροστά μας να σταθεί. Αρχηγός μας είναι ο Χριστός, τα βήματα του ακολουθούμε. Δεν μπορεί ο εχθρός μπροστά μας να σταθεί. Είναι η ώρα σου Ελλάδα τώρα, σαν φλόγα στη δική σου χώρα, το πνεύμα Άγιο της Πεντηκοστής. Είναι η ώρα σου Ελλάδα τώρα, σαν φλόγα στη δική σου χώρα, το πνεύμα Άγιο της Πεντηκοστής. Αλληλούια! Είναι η ώρα, αδέλφια μου, να σωθεί η Ελλάδα μας, να προσευχόμαστε όλοι για την πατρίδα μας, να βλέπουμε τις εκκλησίες του Κυρίου μας να είναι πάρα πολλές, πολλοί κόσμος. Αλληλούια, δόξα στον Κύριο. Ευχαριστούμε, αδέλφια μου, για όλα. Ευχαριστούμε. Δόξα στον Κύριο μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριο για την ευλογία, για την παρουσία Του, για τα αδέλφια μας που πραγματικά μας υπηρετούν όλα αυτά τα χρόνια. Θεός να τα χαριτώνει και να τους δίνει πάντοτε έμπνευση και υγεία και δύναμη να υπηρετούν το λαό του Θεού. Όπως είμαστε έτσι τώρα, θα κάνουμε τώρα τη Θεία Κοινωνία. Θα παρακαλέσω να έρθουν οι πρεσβύτεροι και με κατάνοιξη, με δοξολογία, με ευχαριστία στον Κύριο να θυμηθούμε, όπως ακούσαμε και από τον ύμνο, ότι το δικό μας σταυρό κουβαλούσε ο Χριστός.